Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ψωμάκι, φρατζολάκια που μπορείτε να τα κάνετε σάντουιτς, είναι πανεύκολα, είναι χωρίς ζύμωμα και χωρίς μίξερ. Εντάξει, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook, γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από που με βλέπετε και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Η συνταγή είναι πάρα πολύ εύκολη, έτσι, σε ένα μπολ θα βάλουμε 700 γραμμάρια νερό. Χρειαζόμαστε νερό χλιαρό, έτσι. Θα βάλουμε 15 γραμμάρια ζάχαρη, μία κουταλιά της σούπας, 2 φακελάκια μαγιά, θα ανακατέψουμε λίγο. 1 κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις, 40 γραμμάρια ελαιόλαδο, και 20 γραμμάρια αλάτι. Η ζάχαρη και το αλάτι μπορείτε να βάλετε και λιγότερο, μπορείτε να βάλετε και περισσότερο ανάλογα το πόσο νόστιμο θέλετε ή ανάλογα την υγεία σας. Εντάξει, γιατί κάποιοι δεν θέλουν ζάχαρη. Λοιπόν, ανακατεύουμε καλά. Να έχουμε μία ζύμη η οποία θα είναι αρκετά μαλακιά. Θα σας θυμίσει πολύ το ψωμί της γάστρας, έτσι. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι, αυτό ήταν. Σκεπάζουμε τη ζύμη μας και την αφήνουμε τουλάχιστον και 30 με 40 λεπτά. Όσο φουσκώνει η ζύμη μας, σε ένα μπολ θα βάλουμε ένα φλιτζάνι καυτό νερό. Θα βάλουμε μία κουταλιά της σούπας ζάχαρη. Θα ανακατέψουμε. Μπορείτε αν θέλετε να βάλετε και μέλι. Να λιώσει η ζάχαρη καλά για να μπορούμε να την δουλέψουμε και όταν θα την δουλέψουμε να μην καίει. Ωραία. Το αφήνουμε στην άκρη και φέρνουμε τώρα τη ζύμη. Μετά από 30-40 λεπτά η ζύμη μας έχει φουσκώσει. Εντάξει. Θα βάλουμε αλεύρι στον πάγκο μας. Θα βάλουμε τη ζύμη. Κοιτάξτε είναι. Θα μαζέψουμε λίγο τη ζύμη μας για να μπορέσουμε να την δουλέψουμε. Έτσι. Εάν δείτε ότι χρειαστεί κι άλλο αλεύρι θα βάλετε. Δεν υπάρχει πρόβλημα. Ωραία. Ένα σαφρός είναι. Λοιπόν, και τώρα θα κόψουμε σε 4 ίσα μέρη. Κόψαμε σε 4 ίσα μέρη. Πάμε τώρα να ανοίξουμε. Έτσι, εάν κολλάει στον πάγκο μας λίγο αλευράκι, και το πρώτο μας είναι έτοιμο. Έτσι, το αφήνετε λιγάκι να ξεκουραστεί. Έτσι. Πάμε να πιάσουμε το δεύτερο. Το ζεμαράκια βγήκαν γύρω στα 450 γραμμάρια το καθένα. Έτσι, μπορεί 5 γραμμάρια πάνω, 5 γραμμάρια κάτω. Λοιπόν, λίγο αλευράκι στον πάγκο. Αφού τα ανοίγουμε λιγάκι, τα αφήνουμε να ξεκουραστούν. Εντάξει. Λίγο αλευράκι. Δηλαδή δίνουμε χρόνο, με λίγα λόγια, στη μαγιά να μπορέσει να δουλέψει για να κάνουμε τα φρατζολάκια μας όμορφα. Παίρνουμε λαδόκολλα, βάζουμε το ζυμάρι μας. Η λαδόκολλα είναι ακριβώς κομμένη όσο είναι το ταψί μου. Διορθώνω λιγάκι.
Παίρνω το ταψί. Είναι πανεύκολο, όπως βλέπετε η διαδικασία είναι εύκολη. Αυτό που κάνετε τώρα δεν είναι να το κάνετε έτσι, είναι απλά να το διορθώσετε αφού το έχουμε ανοίξει. Έτσι. Δεν υπάρχει λόγος να κάθεστε να ανοίγετε. Βάλαμε τα ψωμάκια στο ταψί μας, όπως βλέπετε, σε ξεχωριστή λαδόκολλα. Εντάξει, είναι σημαντικό να τα βάλετε σε ξεχωριστή λαδόκολλα, γιατί δεν θα σας ψηθούν και στη μέση. Τα ανοίγετε. Ανοίγουμε και το δεύτερο. Ανοίγουμε λίγο και το τρίτο. Να καλύψουν όλο το μάκρος του ταψιού. Και το τελευταίο. Και τώρα θα αφήσετε τουλάχιστον ένα 15 λεπτό να ξεκουραστούν. Εντάξει. Στα 15 λεπτά θα μου ανάψετε το φούρνο στους 200 βαθμούς αντιστάσεις για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Λοιπόν, αφήσαμε, ξεκουραστήκανε λιγάκι, ανάψαμε το φούρνο μας 200 βαθμούς αντιστάσεις. Πάμε τώρα με ένα πινέλο, θα πιάσουμε να δώσουμε υγρασία με τη ζάχαρη και το νερό που φτιάξαμε πριν. Έχει κρυώσει το νερό. Ωραία. Θα βάλουμε σουσάμι. Η ζάχαρη και το νερό θα βοηθήσει να κολλήσει το σουσάμι πάνω στο ψωμί μας. Έτσι, φτιάχνουμε τώρα και το δεύτερο. Θα πάρουμε ένα ξηραφάκι τώρα και θα κάνουμε χαρακές. Μόνο προσοχή, μην μου κάνετε βαθιές χαρακές και πληγώσετε τη ζύμη. Λοιπόν, πάμε για ψήσιμο, 200 βαθμούς αντιστάσεις, έτσι, μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα. Τα ψωμάκια μας είναι έτοιμα, να τα φτιάξετε, έτσι, αφήστε τα να κρυώσουν λιγάκι. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεο μου, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!